θα σε πάρω μαζί μου σε άλλη μία, άντληση. Μαζί με τα αγαπημένα μου προϊόντα της Μεντέλα φυσικά. Κάπου εδώ θα ήθελα να πω ότι επιτέλους σταματήσαμε την αποστήρωση. Ο Μπέμπης και επίσημα έχει γίνει 5 μηνών, βάζει τα χεράκια του στο στόμα, οπότε δεν υπάρχει λόγος να αποστηρώνουμε τίποτα πια. Τα μόνα που αποστηρώνω είναι τα εξαρτήματα από το θήλαστρο που έρχονται σε επαφή με το μητρικό γάλα και οι φιάλες. Όπως έχω πει και σε προηγούμενο βίντεο, είμαι στη διαδικασία που γίνομαι δότρια μητρικού γάλακτος, οπότε όλο αυτό θέλει μία αλφα προσοχή. Αν θέλω να αντλήσω γάλα με το θήλαστρο και να το δώσω στο δικό μου παιδάκι, λόγω του ότι έχουμε σταματήσει την αποστήρωση, είτε τα πλένω πολύ καλά με καυτό νερό και σαπούνι, είτε τα βάζω στο πλυντήριο. Διότι είναι σωτήριο που οι φιάλες και τα εξαρτήματα από το θήλαστρο μπορούν να μπουν στο πλυντήριο. Στην περίπτωση όμως που θέλω να συλλέξω γάλα ώστε να το έχω για μετέπειτα, ακολουθώ τη διαδικασία πιστά, όπως έκανα και στην αρχή, δηλαδή αποστηρώνω τα πάντα ώστε οι συνθήκες του γάλακτος να είναι όσο πιο σωστές γίνεται, είτε για το παιδί μου είτε για τα άλλα παιδάκια τα οποία θα δωρήσω το γάλα. Κάπου εδώ να σου πω ότι οι φιάλες μητρικού γάλακτος πραγματικά με έχουν καταβολέψει. Αντλώ το γάλα, το βάζω μέσα στις φιάλες, το βάζω στο ψυγείο και έπειτα το περνάω σε σακουλάκι θυλασμού όταν αντλήσω όλο το 24ωρο όσο χρειάζομαι. Εσύ ξέρεις πως η Μεντέλα έχει πάρα πολλά γκατζετάκια τα οποία θα σε βοηθήσουν? Γράψε μου στα σχόλια, περιμένω εντυπώσεις.